Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Επίσης θέλω να σε ευχαριστήσω για τις εγγραφές και στα δύο κανάλια όπως προείπα, για τα hype, για τα σχόλια κτλ. Και θέλω λίγο να προσέχεις γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη διαρροή των βίντεο που κάνω σε διάφορες πλατφόρμες, οπότε θέλω όταν βλέπεις και θέλεις να ακολουθήσεις εμένα, να βλέπεις μέσα τουλάχιστον στα προφίλ είτε του TikTok είτε είναι του Facebook κτλ. Να βλέπεις αν είναι δικό μου το προφίλ και αυτό θα το δεις, θα το αναγνωρίσεις από τους πολλούς followers. Αυτές οι σελίδες που κλέβουν τα βίντεο μου και τα λοιπά δεν έχουν πολλούς ακολούθους, οπότε έτσι θα καταλάβεις αν είναι αλήθεια ή ψέματα. Αναφέρομαι πάνω σε αυτό γιατί γίνεται κατά κόρον αυτό το χρονικό διάστημα. Πάντα γίνεται, αλλά υπάρχουν διαστήματα που γίνεται ένας χαμός. Και οπότε επειδή έχουν μπερδευτεί ο κόσμος, σας παρακαλώ πολύ να προσέχετε. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Τι θα βγει. Για να δούμε τι θα βγει. 9 ξύφη. Είσαι σε μια φάση που έχεις πάρα πολύ άγχος, λίγο πιέζεσαι, κάπως οι σκέψεις σου είναι αδύναμες, δεν κοιμάσαι καλά, μέχρι που από την πολύ αρνητική σκέψη είσαι σε μια φάση που απομονώνεσαι από τους άλλους, προσπαθείς τουλάχιστον. Βέβαια βλέπω εδώ πέρα ότι έχεις ένα φιλικό πρόσωπο που προσπαθεί έτσι με κάποιο τρόπο να σε προστατεύσει, να σε βάλει σε μια διαδικασία να κάνεις όνειρα, σχέδια, σου μιλάει με έναν τρόπο έτσι να σου δώσει μια ενέργεια καλή, ούτως ή άλλως έρχεται ενέργεια καλή, εσύ δεν τη βλέπεις γιατί εστιάζεις μόνο στα αρνητικά. Για πάμε να δούμε τι άλλο λες. Γιατί σε πετυχαίνω σε τέτοια ενέργεια, ποιος ξέρει τώρα. Ναι, πάμε και στα 8 ξύφη αφορά το παρελθόν. Τι γίνεται ρε παιδιά, μπήκε ο ζυγός και βγήκαν όλα τα ξύφη. Μπήκε ο γενέθλιος μήνας του ζυγού και βλέπεις τώρα τι γίνεται. 8 ξύφη, 9 ξύφη, άσος ξυφών και 5 ξύφη, χαμός. Γύρω σου λοιπόν υπάρχουν άτομα που δεν τους θες καθόλου, θέλεις να απομονωθείς, αυτό που σου έλεγα πριν. Επίσης διακώς θέλεις να μάθεις μια αλήθεια, έτσι το κεφαλάκι σου σκέφτεται, την αλήθεια θέλω, την αλήθεια θέλω. Βρίσκεσαι λοιπόν σε μια κατάσταση που ψάχνεις, παρακολουθείς το ίντερνετ, το Facebook του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Τον παρακολουθείς και από κοντά, δεν ξέρω τι κάνεις ή την παρακολουθείς από κοντά αν είσαι αγόρι που ακούς. Γενικά σε βρίσκω σε μια φάση που δεν μπορείς να απελευθερωθείς από τις άσχημες σκέψεις που κάνεις, ξαναλέω, μόνη στον εαυτό σου. Από την άλλη αρχίζεις να αναγνωρίζεις ή τέλος πάντων έρχονται μπροστά σου άτομα και σου ζητούν συγγνώμη για κάτι που κάνανε απέναντί σου, δηλαδή που σε φέρανε σε μια περίεργη κατάσταση. Εσύ βασικά την αλήθεια θα τη μάθεις, γιατί δεν θα κρυφτεί η αλήθεια, αλλά το θέμα είναι ότι τώρα δες εδώ με αυτές τις τάσεις κρύβομαι και απομονώνομαι γιατί δεν θέλω να βλέπω κανένα, γιατί όλοι με έχετε πειράξει, δεν θα καταφέρεις τίποτα. Αυτό είναι το θέμα. Μια πάρα πολύ δύσκολη ενέργεια μου βγάζεις, πάρα πολύ δύσκολη, αλλά που θα πάει, θα δείξει τώρα πώς θα πάει βασικά. Με τον ακόλουθο του νερού, το άτομο που μας ενδιαφέρει βρίσκεται, είπαμε, σε απόσταση από σένα. Μπορεί να μένει δίπλα σε ποτάμι, μπορεί να μένει δίπλα σε λίμνη, σε θάλασσα, τέλος πάντων σε νερό. Μπορεί να είναι επίσης και ζώδιο νερού, όλα τα ζώδια νερού, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς. Είναι ένα άτομο λοιπόν που λέει ότι θέλω να κάνουμε μια καινούρια αρχή οι δυο μας, αλλά δεν ξέρει πώς να το κάνει, πώς να το εξελίξει όλο αυτό, δεν ξέρει πώς να το διαχειριστεί. Και οπότε λέει απλά ότι είναι η καρδιά μου σε εσένα, μάλιστα.
Για πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται παρακάτω. 8 κύπελα, 8 ξύφοι εσύ, 8 κύπελα το άλλο άτομο. Μέχρι τώρα λοιπόν υπήρχαν κάποιοι στα ανοίγματα που ήταν πολύ ισχυροί, πολύ δυνατοί και τώρα βλέπω ένα ζευγάρι εδώ καινούριο από ό,τι καταλαβαίνω που έχει τα μαύρα του τα χάλια, με την έννοια ότι και αυτό το άτομο δειλιάζει να έρθει κατά σένα, σε φοβάται, φοβάται τι έχει κάνει, φοβάται που σε εγκατέλειψε, που απομακρύνθηκε χωρίς λόγο. Πάλι δείχνει τα ίδια στοιχεία γύρω, νερό, βουνό, κατάλαβες. Επίσης δείχνει ότι δεν έχει καμία ισορροπία, μα καμία ισορροπία. Προφανώς υπάρχουν κάποια άτομα γύρω του που πρέπει να πει την αλήθεια και εκεί και δεν τη λέει. Άρα τι συμβαίνει τώρα που λέει ψέματα αυτός ο άνθρωπος, η κούπα σας καπνίζει ακόμα, υπάρχει ενέργεια, αλλά αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να το διαχειριστεί όλο αυτό. 9 πεντάκτηνα. Αυτό που πρέπει να κάνεις λοιπόν, που λέω πάντα, είναι να εστιάσεις μόνο στη δική σου δύναμη. Να νιώσεις καλά με εσένα, εσύ με εσένα. Λοιπόν, να δεις πόσο αξίζεις και όλα αυτά και να εστιάζεις επίσης, σου λέει, και στα επαγγελματικά, βέβαια, Βασίλισσα Πεντάκτηνων. Πρέπει να εστιάσεις στα επαγγελματικά σου αυτό το χρονικό διάστημα ή κάποιες ανελημμένες υποθέσεις όπου τώρα που πρέπει να τις λύσεις. Πρέπει να τακτοποιήσεις θέματα σπιτιού, με τη δουλειά σου, εστίασε εκεί στα επαγγελματικά σου. Δεν είναι σήμερα αυτό το χρονικό διάστημα που πρέπει να εστιάσεις στην αγάπη. Ναι, μεν και αυτός σε σκέφτεται και εσύ τον σκέφτεσαι, αλλά έχει πάρει πολύ ενέργεια από σένα και δεν δίνεις αυτή την ενέργεια που πήρε από σένα, δεν την έχεις βάλει στα οικονομικά σου και εκεί έχεις πρόβλημα. Πρέπει κάπως να τα τακτοποιήσεις και βλέπω ότι θα τακτοποιηθούν και μάλιστα πολύ καλά. Αλλά δώσε λίγο βάση και αυτό σου το λέω εγώ, ξέρεις, μετά τα ρο εδώ που βλέπεις, και η Μεγάλη Αίρια λέει ότι αυτή τη στιγμή συμβαίνει κάτι μυστήριο που πρέπει να μάθεις να το διαχειρίζεσαι, να γνωρίσεις την κατάσταση καλύτερα και τα πράγματα και να δεις ότι υπάρχει μια ανώτερη ενέργεια πίσω από όλα αυτά που σε καθοδηγεί για να εξελίξεις αυτή την κατάσταση, τη ζωή σου τέλος πάντων, για να γίνει επανασύνδεση με τα 6 κύπελα. Θέλει και το άτομο αυτό να κάνετε επανασύνδεση και το σύμπαν θέλει, αλλά και οι δυο σας το πάτε με λάθος τρόπο. Αν δεν δυναμώσει αυτός ο άνθρωπος να αντιμετωπίσει τις αλήθειες του, άρα κάπου λέει ψέματα, είπαμε, και σε σένα και σε ένα άλλο πρόσωπο από ό,τι καταλαβαίνω μέχρι τώρα, δεν είναι απαραίτητο να είναι ερωτικό το πρόσωπο, αλλά υπάρχει και ένα άλλο άτομο. Λέει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι στα χαμένα, πηγαίνει, απομακρύνεται, όπως και εσύ κλείνεις τον εαυτό σου, έτσι και αυτός απομακρύνεται κάπου μόνος του, ενώ θα έπρεπε να τα συζητάτε μεταξύ σας. Είναι σαν, κατάλαβες, με την τάση φυγής που έχετε και οι δύο, δεν αντιμετωπίζετε, όπως είπα λίγο πριν, την κατάσταση με το σωστό τρόπο. Λοιπόν, χρειάζεται μια θεραπεία εδώ, Παναγία μου, 5 κύπελα, και αυτό το άτομο λοιπόν απογοητευμένο, μετανιωμένο, νιώθει ότι έχει κάνει μόνο αποτυχίες στη ζωή του, νιώθει μεγάλη απώλεια από σένα, λυπάται πάρα πολύ, αλλά και οι δυο σας, είπαμε, δεν βλέπετε τις κούπες που είναι όρθιες. 4 ξύφοι, όχι συγγνώμη, 3 ξύφοι. Εδώ πονάτε πάρα πολύ, πενθείτε και οι δύο, άρα καλά λέω ότι είναι, μήπως είναι και πρόσφατος ο χωρισμός σας, γιατί κάτι τέτοιο βγαίνει εδώ. Και έτσι λοιπόν, όπως πενθείτε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να δείτε την πραγματικότητα. Παράδειγμα, αν έχει αυτή η σχέση άλλο δρόμο, δηλαδή πονάτε πάρα πολύ, ξαναλέω και οι δυο σας, σας έχει τραυματίσει πάρα πολύ αυτή η κατάσταση και αυτό λίγο θα πρέπει να το δείτε. Ναι, 3 κύπελα, επίσης μπορεί να βλέπετε κάπου ότι αυτός ο άνθρωπος περνάει καλά, ενώ δεν ισχύει, έτσι. Εσύ, αυτός μπορεί να βλέπει ότι εσύ περνάς καλά, πάλι δεν ισχύει. Και το θέμα είναι ότι έγινε αυτό πολύ έντονα τώρα τελευταία στις εκλήψεις που είχαμε, γιατί είπαμε ότι θα μας επηρεάζουν πολύ καιρό. Πάμε και σε μία έκλειψη, μία πανσέλινο τώρα, στον κρυό, που μέχρι εκεί θα πρέπει και εσείς και το άλλο άτομο να αποφασίσετε για αυτό το άνοιγμα εδώ πέρα.
Και οι δυο σας βγαίνετε, έλεγα για τον κρυό, βγαίνει λιοντάρι εδώ, βγαίνει ράβδι, δηλαδή μια πολύ ισχυρή ενέργεια εγωισμού, άρα και οι δύο εδώ πέρα είναι σαν να μαλώσατε. Μέσα στο Σεπτέμβρη, φαντάσου τώρα, με πάρα πολύ εγωισμό και να κρατάτε ένα πείσμα απίστευτο, γι' αυτό σου λέω ότι είχατε μία επανασύνδεση μέσα στο Σεπτέμβρη και μαλώσατε πάρα πολύ, γιατί δεν μπορέσατε να συγχωρέσετε και σας βγαίνει ένας θυμός και δεν ξέρετε πώς να το διαχειριστείτε. Βγαίνει κάτι τέτοιο να ξέρεις εδώ. Ακριβώς, ένα κρυάρι εδώ, μία βασίλισσα ράβδων. Τίθεται θέμα εμπιστοσύνης ξεκάθαρα για εσάς, αλλά ευτυχώς δείχνει ότι θα στρώσει αυτό ο εγωισμός σας. Δηλαδή περισσότερο εγώ να γνωρίζω θυμό και εγωισμό και φόβο, αυτές τις τρεις ενέργειες που είναι δύσκολες για μια βασίλισσα της φωτιάς. Άμα η βασίλισσα της φωτιάς δεν έχει εμπιστοσύνη, όλες οι βασίλισσες, αλλά αυτή είναι λίγο παρορμητική, κάνει παρορμητικές κινήσεις, δηλαδή δεν πολύ σκέφτεται. Είναι τόσο περήφανη που δεν σκέφτεται να πει κάτσε να δώσω ευκαιρίες και τέτοια, τα διαλύει, καταλαβες. Δεν είναι σαν του νερού που κάθεται, κάνει υπομονή κτλ. Αυτή τα διαλύει, μετά σκέφτεται βέβαια τι έχει γίνει, αλλά προς το παρόν δείχνει κάτι τέτοιο, ότι τα διαλύσατε κι εσείς. Απ' την άλλη, τι γίνεται εδώ με τα τριάρια πάλι. Τρία ξύφη, το μυαλό σας, όχι συγγνώμη, δεν είναι τρία, είναι δύο. Είναι δύο ξύφη, σήμερα μπερδεύω και τις κάρτες. Με τα δύο ξύφη που είναι στην ενέργεια του ζυγού, που είπαμε από την αρχή ότι είναι ο μήνας μιας δικαίωσης, που ξεκίνησε από τις 21 του μηνός. Εδώ πέρα λοιπόν είστε σε αυτήν τώρα την ενέργεια, περιμένετε διακαώς αυτή τη δικαίωση, αλλά έχετε κι εσείς άτομα γύρω σας που είπαμε πριν, ότι κάποιο άτομο σε καθοδηγεί εδώ, αλλά και κάποια άτομα απ' την άλλη σε καθοδηγούν προς άλλη κατεύθυνση. Οπότε πρέπει να έχεις δική σου γνώμη, έτσι. Και ακριβώς η δική σου γνώμη έχει μια πάρα πολύ ισχυρή ενέργεια, εννοείται, γιατί λέει ότι εσύ μπορείς αυτόν τον άνθρωπο να τον φέρεις όπως θέλεις, όχι με την κακή έννοια, δηλαδή να ξαναέρθει αυτός ο άνθρωπος κοντά σου, δηλαδή ξέρεις ότι σε αγαπάει, καταλαβαίνεις. Και δεν ξέρω αν είναι και λιοντάρι, αν είναι και ζυγός ή αν είστε αντίστροφα και οι δυο σας. Κρυός, ζυγός, λιοντάρι εδώ. Πολύ έντονα βγαίνει. Και σκορπιός. Τέλος πάντων, είπαμε πολλές φορές, όλα τα ζώδια παίζουν. Λοιπόν, άρα μου λέει εδώ πέρα ότι παρόλα που στο παρελθόν έχουν γίνει πολύ σκληρά πράγματα μεταξύ σας, δηλαδή δημιουργήθηκε μια έκρηξη θυμού. Εδώ δείχνει ότι με κάποιον τρόπο μόλις ηρεμήσεις, μπράβο και ένας καρκίνος εδώ τώρα, μόλις ηρεμήσεις και δεις, φέρεις αυτή την ισορροπία μέσα σου και δεις ότι τελικά εγώ ρε παιδί μου θα πάρω την απόφασή μου, θα δεις ότι θα στρώσει το πράγμα και ναι, και θα βγει ο ήλιος, μάλιστα. Ο ήλιος από την άλλη δεν έχει καμία σχέση με την ενέργεια που είστε τώρα. Έχει να κάνει με τελείως διαφορετική ενέργεια θετική. Ξεκαθαρίσματα, οι αλήθειες που ψάχναμε, σε όλο το άνοιγμα, ψάχνουμε μια αλήθεια εδώ πέρα, άρα θεωρούμε ότι αυτός ο άνθρωπος θα έρθει και θα σου πει αλήθεια. Επίσης εδώ τώρα μια εγκυμοσύνη που παίζει και αυτή πολύ τελευταία, με την αυτοκράτηρα που δεν βγήκε σήμερα, αλλά και με τον ήλιο. Ο ήλιος έχει να κάνει και με εγκυμοσύνη, παιδιά, σπίτι, ευτυχία, αυθονία, πλούτο, ευημερία. Κεντρική κάρτα λοιπόν με τα τρία ξύφη, βρίσκεστε σε μια φάση που πρέπει πραγματικά να δείτε αν θέλετε αυτή τη σχέση ή θα την ελευθερώσετε. Γιατί λέει αρχικά με τόσες κάρτες στα ξύφη που είχαμε βγάλει πριν, ότι θα πρέπει να ηρεμήσετε το μυαλό. Τώρα, τι κάνει το άλλο άτομο, γιατί εσύ ας πούμε ξέρεις λίγο πολύ τι κάνεις, το άλλο άτομο μας ενδιαφέρει. Το άλλο άτομο δείχνει ότι κρατάει πάρα πολύ εγωισμό και λέει στον κόσμο εκεί που τον
περιτριγυρίζει ότι έλα μωρέ δεν με ενδιαφέρει τώρα και σκασίλα μου και δεν με νοιάζει και με έναν τρόπο για να το επιβεβαιώσει και στον κόσμο που τον έχει γύρω, όχι σε σένα. Όχι. Για να γίνει και πολύ πιστευτό αυτό το άτομο σε αυτούς, τι κάνει, βγαίνει, διασκεδάζει, αλλά άμα θα δεις το πρόσωπο του, έχει γεράσει πρωτού την ώρα του και δεν διασκεδάζει καθόλου. Απλά φαίνεται ότι είναι στημένο όλο αυτό. Καταλαβες. Και όπως σου λέω το κάνει για τον κόσμο. Μέσα του νιώθει το εξής, ότι φταίς εσύ, φταίς που δεν δίνεις ευκαιρία στη σχέση μας, φταίς που θυμώνεις εύκολα και με πληγώνεις και γενικά το παίρνει όλο σαν εκφοβισμό που του κάνεις εσύ, δηλαδή λες ότι είναι λίγο, έχει τη συνείδηση θύματος αυτό το άτομο. Όχι μόνο από σένα, έτσι ήταν όταν το γνώρισες, απλά και με σένα επειδή του έβγαλες μια ανασφάλεια και πάλι θα πω ότι δεν ήταν από σένα η ανασφάλεια, απλά εσύ την πληρώνεις. Εσύ την πληρώνεις, καταλαβες. Γιατί τα 8 ξύφη, επειδή είναι μια πάρα πολύ δύσκολη κάρτα, δεν μπορεί να την έκανες εσύ αυτή την κάρτα, γιατί και εσύ και σένα προσπάθησε να σε χειραγωγήσει, να σε βάλει σε ένα τέτοιο τρυπάκι, να είσαι ανασφαλής. Επίσης εδώ πέρα δείχνει ότι μπορεί να περιοριστήκατε και οι δύο από φίλους και να είχατε απομονωθεί ή να είσαστε απομονωμένοι, δηλαδή η δουλειά σας να είναι πολύ μακριά από τους δικούς σας και να έχετε απομονωθεί είτε το θέλατε είτε όχι, αλλά εγώ βλέπω εδώ πέρα ότι για κάποιους ότι σας απομόνωσε ο ίδιος εσκεμμένα, να στο πω έτσι. Γιατί το είχε και αυτός, ότι δεν μπορώ τους ανθρώπους, έτσι μια ιδιοτροπία βγάζει πάνω σε αυτό. Κλείνεται στον εαυτό του. Από την άλλη βλέπω και όταν βλέπω εγώ τη βασίλισσα της γης, μου βγάζει πολύ τη μαμά. Άρα βλέπω μια πολύ κυρίαρχη γυναίκα στη ζωή του, σαν μαμά, που έλεγχε και τα οικονομικά του και όλα. Δηλαδή δεν τον άφησε να γίνει αντράκι με την έννοια να αντιμετωπίσει τη ζωή. Του τα παρήχε όλα στα χέρια, ακόμη που του πλήρωνε και τους λογαριασμούς, παράδειγμα, έτσι, κατάλαβες τώρα. Οπότε αυτό το άτομο δεν μπορεί να διαχειριστεί τη ζωή, γι' αυτό μας βγαίνει ακόλουθος νερού. Δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Οπότε εσύ είσαι το πιο δυνατό άτομο σε αυτή την ιστορία. Και είναι θέμα αποφάσεων, αν αυτό το πράγμα εσένα σου αρέσει, γιατί μην νομίζεις το αλλάξει πάρα πολύ. Το καλό που έχει αυτό το άτομο τώρα που σε έχασε και με αυτή την μοναξιά που βιώνει ψάχνει να βρει τρόπους για να έρθει να κάνει αυτή την επανασύνδεση, όταν ψάχνω να βρω, θα βρω λύσεις. Δηλαδή με το άρμα, αυτή η αναμονή που δεν είστε μαζί και τα λοιπά, τον βάζει αυτόν τον άνθρωπο να κάνει κινήσεις. Κατάλαβες. Άρα θα πάρει πρωτοβουλία, κάτι που μέχρι τώρα δεν έπαιρνε πρωτοβουλίες αυτός. Δηλαδή μέσα του έχει δύο δυνάμεις, μια δειλή δύναμη και μια άλλη δύναμη που του λέει πρέπει να κάνεις κάτι εσύ. Δεν μπορεί να περιμένεις από το άλλο πρόσωπο να έρθει, καταλαβαίνεις. Μάλιστα. Και άρα κάποια στιγμή θα πάρει τον έλεγχο στα χέρια του. Και εκεί είναι που θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Και το αποτέλεσμα θα είναι θετικό και θα τον εμπιστευτείς ότι τώρα είναι έτοιμος να πράξει πράγματα. Δηλαδή να πάρει τη ζωή στα χέρια του. Μάλιστα. Για να πάμε να κάνουμε κανένα δυο ερωτησούλες εδώ πέρα. Γιατί όχι, για πάμε να δούμε. Μόνη μου τα λέω, αλλά και εσύ μόνη σου θα τα ακούς. Λοιπόν, για πάμε να δούμε στα 3 εξέφη. Θέλω να δω, περνάτε πένθος, είπαμε και οι δύο πονάτε. Και κάποιοι μπορεί να μην καταλαβαίνετε ότι έχετε κατάθλιψη. Λοιπόν, ναι, είστε πληγωμένοι και οι δύο στην καρδιά σας, πονάει η καρδιά σας, έχετε ευαισθησία αυτές τις μέρες και ίσως μια ταραχή έντονη, μια έτσι ταραχή, πώς λέμε ρε παιδί μου, ένα φτερούγισμα,
5 κύπελα είναι λογικό, γιατί είπαμε μπορεί κάτι να ακούσατε, να είδατε με το βιβλίο, κάποιο μυστικό να βγει και στην επιφάνεια από κάπου, να μάθατε κάτι και έτσι να είστε πληγωμένοι. Για να δούμε με τα 3 κύπελα, παρόλο ότι βλέπετε λοιπόν, εσείς πιστεύετε ότι θα είστε μαζί, αυτό είναι το σημαντικό. Ό,τι και να βλέπετε, ό,τι και να ακούτε. Είστε αποφασισμένοι να το φτάσετε μέχρι τέλους, δηλαδή χρειάζεστε λίγο δύναμη να πάρετε λίγο τα πάνω σας, αλλά θα αποφασίσετε. Και εκπαιδεύεστε για να μάθετε τι είναι τα ποντίκια, ποιοι είναι οι εχθροί, και λέτε ότι μπορείτε να τα κάνετε πέρα τα προβλήματά σας εδώ. Απλά ξαναλέω ότι είναι θέμα εμπιστοσύνης όλο το concept, από ό,τι βλέπω. Πάνω στην κάρτα της δύναμης λέει ότι έχεις τη δύναμη ακριβώς. Η δύναμη σου λέει θα γίνει όταν θα σταματήσεις να φοβάσαι. Αυτά τα εμπόδια λοιπόν που σε έχουν δημιουργήσει, όποια σύγχυση και να σου έχουν δημιουργήσει, είναι μια δυσκολία, λέει, γιατί το περισσότερο κομμάτι το έχεις από την έλλειψη καθαρής σκέψης. Άρα αυτά τα άτομα εδώ πέρα δημιουργούσαν τις συνθήκες για να έχεις εσύ να μην είναι καθαρή η σκέψη σου. Πάμε λοιπόν να δούμε γιατί δηλιάζει αυτό το άτομο, γιατί βλέπεις έχει θέματα από το σπίτι του. Πάμε να δούμε εδώ στο άρμα τι βγαίνει. Βλέπεις, θα πάρει την απόφαση να σου στείλει μήνυμα, και όταν θα πάρει την απόφαση να σου στείλει μήνυμα, το μήνυμα αυτό δεν θα είναι, είπαμε, τυχαίο. Θα είναι ένα μήνυμα μέσα από γνώση, θα είναι ένα μήνυμα αξιοπιστίας, ένα μήνυμα το οποίο θα κηρύσει κατά κάποιο τρόπο επίσημα την έναρξη της επανασύνδεσής σας, αυτό που λέγαμε πριν με τα 6 κύπελα, ένα μήνυμα το οποίο είναι γραμμένο στο μυαλό αυτού του ανθρώπου. Ακριβώς, θα δείτε λοιπόν ότι έχετε πολλά στοιχεία από τη μητέρα του ίσως, μοιάζετε σε κάποια στοιχεία εσείς, θα μου πεις, μα εγώ δεν θέλω να την ξέρω. Δεν ξέρω ακριβώς τι στοιχεία εννοεί εδώ, μπορεί να είναι τα μαλλιά σας, να είναι ίδιο χρώμα τα μαλλιά, μπορεί να είναι η αγάπη κοινή που έχετε για αυτόν τον άνθρωπο, αλλά ο κάθε άνθρωπος πώς αγαπά, ξέρεις, μερικοί αγαπούν υπερβολικά, πνίγουν υπερβολικά τον άλλο με την αγάπη τους. Ο άλλος, ας πούμε, μια μητέρα μπορεί να μην θέλει να δει γυναίκα δίπλα σε αυτόν τον άνθρωπο. Πώς γίνεται αυτό, να έχει αυτή την... να μην θέλει να το μοιραστεί με κανέναν το παιδί της. Δηλαδή υπάρχουν και τέτοια, αυτά είναι τα ακραία βέβαια, αλλά σε καρμικά γεγονότα μιλάμε και για ακραίες καταστάσεις, γι' αυτό μιλάω, σαν παράδειγμα ακραίο. Με τα 2 ξέφη λοιπόν, έχει θέματα από το σπίτι του, υπάρχουν όντως άτομα ή άτομο που του μιλάει, εδώ βλέπω 2 άτομα, είναι σαν ένα άτομο κάπως να τον υποστηρίζει, ένα άλλο άτομο να του λέει συνέχεια λέξεις για σένα, συνέχεια μπύρι. Παρ' όλα αυτά, αυτό το άτομο λέει ότι εγώ θα δημιουργήσω τις συνθήκες για να έρθω κοντά σου. Πάμε στα 6 κύπελα λοιπόν. Για να δούμε, στα 6 κύπελα βλέπεις λουλούδι εδώ, τα κρίνα, λουλούδια εδώ, τα 6 κύπελα. Τα λουλούδια στα χαρτιά είναι η αγνή αγάπη που έχετε ο ένας για τον άλλον. Και με τα κρίνα λέει ότι... έχει πολύ αγνά συναισθήματα για σένα αυτό το άτομο, σε αγαπάει πραγματικά όμως, έχει αγνές προθέσεις, τέλος πάντων έχει πολύ καλά πράγματα, πολλά συναισθήματα. Πάμε να δούμε τώρα στους 6 ράβους, γιατί είπαμε ότι είστε και οι 2 σε μια φάση εγωισμού, και οι 2. Ναι, αυτό είναι η κακή σας πλευρά και τους 2 σας. Δηλαδή σας έπιασε το φίδι τώρα. Είναι σαν να λέτε ότι το φίδι είναι μια περίεργη κάρτα, θα πρέπει λίγο να το προσέξεις. Σκέφτεστε και οι 2 λίγο κουτοπώνυρα τώρα. Δηλαδή λες κάτσε να περιμένω να στείλει αυτός μήνυμα, ή αυτός λέει κάτσε να περιμένω να στείλει αυτή μήνυμα. Αυτό είναι κουτοπονηριά. Το πρώτο μάθημα, είπαμε, που μαθαίνει ένα ζευγάρι καρμικό είναι να φεύγει ο εγωισμός. Εγώ δεν είπα τα κορίτσια να στείλουν μήνυμα με αυτόν τον τρόπο. Είπα ότι δεν πρέπει να σκέφτεσαι ότι θέλω να μου στείλει αυτός μήνυμα. Θέλω να μην σκέφτεσαι τίποτα και να είσαι ήρεμη.
Εδώ λοιπόν με το φίδι σας έχει κάνει τόση ζημιά που σας έχει αλλάξει και τους δυο σας, δηλαδή βγαίνει περισσότερο θυμός αυτή τη στιγμή. Επίσης μπορεί να είστε τόσο θυμωμένες στα κορίτσια που να βλέπετε παντού άλλες γυναίκες, να ζηλεύετε δηλαδή υπερβολικά. Εδώ στο συγκεκριμένο άνοιγμα μιλάει και για υπερβολική ζήλια από την πλευρά του κοριτσιού. Άρα ανασφάλεια. Τώρα αν ξέρεις ότι υπήρξε άλλο πρόσωπο, να ξέρεις ότι αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει εξαπατήθηκε. Γράφεται ότι τι είναι μπέμπις για να εξαπατηθεί. Όχι, μπέμπις δεν είναι. Η εξαπάτηση όμως όταν συμβαίνει, μπορεί να συμβεί με ποικίλους τρόπους και να ξέρεις ότι μπορεί να την πατήσει ο καθένας μας όταν μιλάμε για εξαπάτηση, εντάξει, και οποιοδήποτε ζήτημα εξαπάτησης. Πάμε να δούμε λοιπόν στον ίδιο που λέει ότι είμαστε μακριά, ψάχνω να βρω τρόπο να έρθω κοντά σου, σ' αγαπάω, μας λέει, μιλάει για συναισθήματα, είναι ο ακόλουθος νερού, σε ονειρεύεται, κάνει όνειρα για σένα, με το αστέρι ακριβώς αυτό, και όνειρα κάνει και σχέδια κάνει και περιμένει να είστε μαζί, να γίνει κάτι σαν θαύμα, να καταφέρετε να είστε μαζί και να ανανεωθείτε. Με έναν τρόπο είναι σαν να κλείνει τα μάτια του, να σας φαντάζετε μαζί, σαν να κάνει οραματισμό δηλαδή, και να πιστεύει σε ένα θαύμα ότι μπορεί να διορθωθεί αυτή η κατάσταση, και έτσι είναι, δεν το πιστεύει τυχαία. Εσύ από την άλλη παρατηρείς ταρό εδώ και τα λοιπά, γιατί είσαι σε διλήμματα, είσαι σε μια φάση που δεν ξέρεις ακριβώς τι κάνει αυτός ο άνθρωπος, αλλά πρόσεξε, σου λέω τα 8 ξύφη, ελευθερώσου από αυτή την κατάσταση. Με τα διλήμματα εδώ, στη διασταύρωση της ζωής σου, να σου το πω, είσαι σε μια φάση λοιπόν που θα πρέπει να κάνεις την αλλαγή. Η αλλαγή είναι, δεν φοβάμαι, παίρνω μια απόφαση. Οποιαδήποτε απόφαση, πάρε μια απόφαση. Το θέμα είναι να πάρεις απόφαση. Επειδή μιλάμε όμως για επανασύνδεση και κάποιοι θα έχετε επανασύνδεση, κάποιοι θα πάρετε την απόφαση ότι θέλετε αυτόν τον άνθρωπο και ότι και μπορείτε να μην φοβάστε κανένα άλλο πρόσωπο γύρω του και ότι είστε η μία και μοναδική για αυτόν. Πάμε να δούμε στη Βασίλισσα των Ράβδων, αυτή τα πιστεύει αυτά. Άρα πρέπει να γίνεις μια Βασίλισσα Ράβδων, πολύ ισχυρή, που να μην καταλαβαίνει τίποτα. Δηλαδή γύρω από αυτόν τον άνθρωπο υπάρχουν γυναίκες, οτιδήποτε, και αυτή τα πιστεύει τόσο πολύ στον εαυτό της που να μην της δημιουργείται κανένα άγχος. Πάνω σε αυτή τη Βασίλισσα λοιπόν των Ράβδων θα έρθει το αγόρι. Επίσης μας λέει εδώ με τον κύριο αυτόν ότι θέλει να είναι μαζί σου και λέει ότι έχει ισορροπήσει, έχει μια ισορροπία τώρα για σένα, ξέρει πραγματικά ότι σε θέλει, ρωτάει για σένα, ξαναλέω, και κάπου έβγαινε αυτό προχθές δεν θυμάμαι, στο live έβγαινε, πάλι στο βίντεο έβγαινε, τέλος πάντων λέει ότι αυτή τη στιγμή οριμάζει και θέλει να δείξει τέλος πάντων κατά μία έννοια υπευθυνότητα. Θέλει να δείξει υπευθυνότητα. Είναι πάρα πολύ σωστή η σκέψη του αυτή τη στιγμή. Πάμε να δούμε πάνω στον ήλιο τι βγαίνει. Πάνω στον ήλιο βγαίνει ο κήπος, που είδαμε εδώ τα λουλούδια, είδαμε την επανασύνδεση. Ο κήπος είναι μία κάρτα που μιλάει για τον κόσμο γύρω μας, για τους ανθρώπους που έχουν παίξει ρόλο, αλλά είναι και τα κοινωνικά γεγονότα, είναι οι άνθρωποι που μας περιβάλλουν, είναι η κοινωνία, οι αλλαγές που πρέπει να κάνουμε μέσα στην κοινωνία. Άρα λοιπόν, επειδή θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα και οι αλλαγές θα γίνουν, και όλο αυτό θα πάρει και ένα είδος δημοσιότητας, γιατί δεν ξέρω αν είστε διάσημοι εσείς, και τι εννοούμε τώρα διάσημο. Μπορεί να είναι διάσημος μπακάλης παράδειγμα, δεν έχει καθόλου να κάνει. Ή εσύ. Το θέμα είναι ότι αυτό θα γίνει γνωστό στο ευρύ περιβάλλον, στο ευρύτερο περιβάλλον, στο δικό μας περιβάλλον εδώ, θα μας το πείτε κατά μία έννοια. Και με το κλειδί δείχνει ότι και λύσεις πάντα υπάρχουν και λύσεις βρίσκονται, αρκεί να το θέλουμε φυσικά, όλα από εκεί ξεκινάνε. Άρα μέχρι τώρα θα σου πω ότι κακώς βρίσκεσαι στη φάση με τα 3 ξύφη να πονάς
να βλέπεις μόνο το σκοτάδι και να μην βλέπεις τίποτα ξεκάθαρο. Είναι, σου λέω, το κάνει το μυαλό σου αυτό και τίποτα άλλο, γιατί εγώ εδώ βλέπω ότι σε αγαπάει παρόλα τα εμπόδια που υπάρχουν. Οι λύσεις λοιπόν είναι μπροστά σας μέσα από πολύ σημαντικές πληροφορίες και θα ξεπεραστούν, λέει, τα εμπόδια μέσα από καινούρια δεδομένα και από πράξεις που θα κάνει αυτό το άτομο για να σου πάρει τις ανασφάλειες και να βάλει τα ποντίκια στη θέση τους. Κατάλαβες, θα βρει λύσεις λοιπόν αυτός ή εσύ, από ποια πλευρά είναι το εμπόδιο, για να ξεπεραστούν τα ποντίκια που είναι μέσα στα σπίτια σας. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, κάνε ένα hype, κάνε εγγραφή στο κανάλι για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Πάτα στο σημείο το κουδουνάκι που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram, τα Romania κάτω, Παύλα Destiny, για κάρτα και σύμβουλη ημέρα. Στο Facebook, τα Romania Destiny. Στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα. Είπαμε πριν ότι και τα δύο γίνονται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους, έτσι. Σε ευχαριστώ θερμά. Να προσέχεις πάρα πολύ τον εαυτό σου, να σε αγαπάς μόνο τότε και λύσεις βρίσκονται και καθαρίζει το μυαλό, δεν υπάρχει σύγχυση. Γιατί, τι είπαμε, θα είναι δίπλα μας αυτός που αναγνωρίζει την αξία μας και μοιραζόμαστε. Αν δεν μοιραζόμαστε και δεν αναγνωρίζουν την αξία μας, δεν χρειάζεται να είναι δίπλα μας. Και οπότε το κλείνουμε. Οπότε πρέπει να προσέχεις εσύ τον εαυτό σου, να δώσεις εσύ την αξία στον εαυτό σου για να στη δώσει και ο άλλος. Να είσαι